Hey guys, πάνω από την Ελπίζω στο τέλεια. Σήμερα παίζουμε Ranked Reload Duo Part 5 νομίζω με τον Σπύρο, τον αδερφό της Νικήσεως, ο οποίος παίζει αυτή τη στιγμή από το account της Νικήσεως γιατί η κονσόλα το έχει χαλάσει. Και ναι, όταν μπήκε από την κονσόλα του θα είναι σε πολλά βίντεο ο Deargoat. Σπύρο, μην τρέπεσαι ρε, μη λέγεσαι. Για παιδιά, απλά περίμενα να κάνεις την ανακοίνωση, ξέρεις. Μάγκες είναι 9 χρονών. Γιατί έπεσες το ίδιο μέρος με μένα? Εσύ γιατί έπεσες το ίδιο μέρος με μένα? Εγώ έπεσα πρώτος εδώ. Μα εγώ έπεσα πάνω. Πώς γίνεται έπεσες πρώτος? Ναι, αλλά εγώ έπεσα εδώ. Μάγκες, να ξέρετε, δύσκολα θα βγάλουμε communication με τα 9 years old, αλλά εντάξει. Δεν ξέρεις, δεν είναι το communication και χαίρομαι για αυτό. Εγώ γελάω για κάτι άλλο. Οκ, δεν χρειάζεται να πεις, νομίζω, δεν ξέρω γιατί γελάς. Γιατί γελάς? Τώρα μου Είναι για την κονσόλα. Είναι. Μάγκες, όποιος κατάλαβε τι θέλει να πει, ας το γράφει στα comments. Την κονσόλα είναι. Ξέρεις εσύ. Κάτι νομίζω πως το κατάλαβα. Τα καλά νέα. Τα καλά νέα της κονσόλας. Α. Οκ. Αυτό γελάω. Νομίζω προσπαθεί να πει ότι μπορεί αύριο να παίζει από το account του. Καμπέρα μας της Θα κοινωνίας. κάνουμε τακτική όπως έκανα με την Νικήσεως, οκ. Ναι, δεν την είδα. Ναι, ας σας πω. Εσύ θα ζεις, εγώ θα παίζω λίγα φαϊτάκια. Έλα εδώ, Ναι. ρε. Εδώ πέρα έχει τέτοια, έχει να γεμίσει τα πάντα. Και έχει ένα τάκ εδώ πέρα. Εσύ θα ζεις Προχώρα ρε, και μη εγώ δει. θα παίζω τα fight, οκ. Ναι. Και θα κουβαλάς και heals. Και θα είμαστε συνέχεια μαζί, δεν θα πηγαίνω τόσο μόνος. Μη βάλεις κανένα healing ακόμα. Μη βάλεις. Σου έχω το σωτήρα σου. Τσίμπα, δεν θα χαλάσουμε κανένα healing. Τι AR έχεις? Δεν έχω κάνει yard. Ωραία, σου δίνω αυτό το SMG. Πιστεύω θα σ' αρέσει. Πίντε. Move SMG είναι. Ναι. Σου έδωσα move SMG, πήγαινε πάρ' το, μην το βρουν άλλοι και το πάρουν. SMG είχα απλά σε πράσινο, αλλά και αυτό είναι mauve, οπότε είναι καλύτερο. Ναι. Παιδιά, spoiler alert, δεν είμαι καλός. Ισχύει λίγο. Από το κανονικό το account τον είχα κουβαλήσει, είχα πάει diamond. Όχι ρε, με έχεις πάει, όχι. Με έχεις πάει elite. Elite. Όχι. Δεν Ναι. το θυμάμαι. Όχι, με Έχει έχεις... tag και 50 να κουβαλείς αν θες 50 και να πάρεις την tactical την πλέον. Α, τουλάχιστον blue tactical, έχεις φέρει tactical. Έχω λίγες. 0. Έχω, μην αγχώνεσαι τώρα. Με δέρνουν. Έλα Όχι, σώσε. ξύλο στα μικρά. Λοιπόν, Με κάνουν bowling. παίρνω hunting rifle. Τούτη γιατί ήρθε και εγώ μαζί σου. Εσύ ζήσε. Πάω να καμπερθώ, μες στον κύκλο. Εντάξει, όχι αναγκαστικά κάπου, αλλά να ζεις. Θα ζήσω άμα καμπερθώ. Εντάξει, και σε πιστεύω. Άτομο. Δεν πάω κοντά του απλά. Μπράβο ρε, το έχεις πιάσει το κόλπο.
Πουλάκι μου, παρπατρόλερ. Ήρθε να μου δώσει κύλο. Καμπερώθηκα μέσα σε ένα θάμνο. Μπράβο! Οπότε μάγκες πάμε solo vs duo για άλλη μια φορά. Για μια σφαίρα δεν θα. Δεν μου αρέσει ότι με βαράτε εσείς εκεί πάνω. Εγώ είμαι καμπέραμαν και τρώω φραουλίτσες. Μπούσκα μου τώρα τι μιλάει. Πέτυχα μια σνάιπερ. Ο βαράει μόνο του. Τα φρικ βαράει μόνο του. Αλήθεια βαράει μόνο του. Σταμάτησε βαράει. Μπρο βαράζει μόνο του. Έλα. Παίξτε βασικά, παιδιά. Να ακούσει και ο Σκάρμα, άμα θέλει. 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 Είμαι καμπερωμένος, δεν φαίνεται ούτε η πίκαξη μου. Και θα πεθάνω το στόρμα άμα δεν βγω έξω. Τον έκανα νόσκο. Τον έβγαλα νόσκο. Μπράβο Ματέο. Ήταν ένας μύδας καμπερωμένος. Καμπερόμυδα. Και είχε χρυσό AR που το έχει κάνει και χρυσό. Τι το πέτυχα. I'm freaking crazy bro. Θα κάνει edit. So predictable bro. Εγώ θα σε αφήσω εκεί να μπιλντάρεις στο storm. Άντε και να νικτήσω. Βρήκα το μύδα και το team του μύδα και ένα μινιγκανά. Αυτός εκεί θα πεθάνει από το storm έτσι όπως τον βλέπω. Ή από μένα. Ή από... Σπύρο, βγες και εσύ. Ναι. Οκ, έφτασε εδώ να βγει για reboot. Και ήταν Παιδιά, εγώ δεν θα μιλάω πολύ επειδή τρώω φραουλίτες. Όχι. Fuck. Σπύρο, ζήσε, please. Please, μην χάσουμε. Δεν θα χάσουμε. Χάσουμε το κάτω. Please. Δεν θα χάσει. Άγκες, επίσης μας βλέπετε καμιά φορά παραπάνω ranks, γιατί παίζουμε και μόνοι μας παίζουμε και από κάμερα καμιά φορά. Τώρα εσύ πρέπει να ζήσεις. Τώρα πέθανε εσύ, δεν με πειράζει τώρα. Αλλά μην πεθάνεις όταν μετά θα καμερώνεις. Αλλά δεν θα ξαναπεθάνουμε. Δεν πρέπει να ξαναπεθάνουμε. Σπύρο, μην έρθεις εδώ που είμαι, φύγε. Φύγε, έχει άτομο μπροστά, φύγε. Θα πάω εδώ να λουτάρω λίγο. Μπερδεύτηκε λίγο η γλώσσα μου, συγγνώμη παιδιά. Δεν πειράζει. Εγώ καμπερώνω μέσα σε ένα θάμνο να φάω την τελευταία μου φραουλίτσα. When you are 9 years old, be like. Δεν κατάλαβες τίποτα από τι είπα, αλλά δεν πειράζει Σπύρο. Και πάλι θα πάμε. Λοιπόν, αυτό το drop θα δώσει shockwaves. Θα δώσει και shockwaves. Έτσι πέρα από drop. Λοιπόν.
Πάρε αυτό. Αυτό αντί για αυτό. Grappler. Ωραία. Έχω Καμπερόθηκα τέρμα. Έφτιαξα ένα night tier και έμενε στο πάτωμα του night tier. 90s λέγονται. 90s. Δεν ένας. Έφτιαξα ένα night tier και είμαι στο πάτωμα του night tier. Που έφτιαξα. Καμπερώθηκα. Striker Pump. Twin Mag. Twin Mag ή Suppressed. Είχα κάνει ένα καλό play με Suppressed. Αλλά πάμε τώρα με Twin Mag. Έχω άτομα. Τι είναι εσείς άτομα? Εδώ πέρα έχει άτομα. Όντως έχει άτομα. Ναι. Έχει αυτό το μίδα. Να ξέρεις. Ξέρεις αν είναι 2 ή 1 άτομο. Κατά βάση πιθανότητα ένα. Ωραία, πάμε να το πισάρουμε, το σκάσα πάρα πολύ. Το χρυσό minigun. Δεν το πέτυχα shot. Άστον. Αν την κράχει. Έχω χρυσό minigun και είναι και του μίδα. Κουβαλάς healings. Πέθανα με τα healings. Ωραία, έλα κουβάλε εδώ πέρα. Κουβάλε και αυτά τα δύο και κουβάλε την έτσι. Έχω χρυσό minigun που το ακούμπησε ο μύδης και είναι χρυσό minigun. Γιατί όλοι είναι σε μπεϊσάκια. What? Hey, yo, bro. Αυτό είναι ένα γιγάντιο τάφ. Είναι tough. Ξέρουμε τι όλοι τι είναι, αλλά δεν βρίζουμε. Τι ξέρεις, Σπυράκο? Ξέρω τι είναι. Και θα σου το πω μόλις θα τελειώσουμε το βίντεο. Αυτός εδώ από πριν τον έβλεπα, είναι ψιλοκαλός. $215 ένας. Αρενόκ. Εδώ έχει Τι minigun έχω. χρυσό μου. Χρυσό που το έχει ακουμπήσει ο μύδας και είναι χρυσό. Αλλά έλα εδώ. Δεν ένας. Κόμπλεξ. Κόμπλεξ φυσικά για να νευριάσει. Όχι, για να πάρουμε παραπάνω τις 100. Μη κάνεις το simple edit, βλάκια. Άσε τα edits. Πάμε. Ήρθα το μότραχο. Δεν ξέρω αν μ' αρέσει αυτή η τακτική, αλλά αφού ζεις, εντάξει. Και τη ζήτησα. Εσύ δεν τη ζήτησες να τρέχει. Παιδιά, 5 kills. θα κάνουμε ό,τι θέλετε. Άμα φτάσει αυτό το βίντεο Όχι, εννοώ. Εννοώ. εκτός κύκλου ρε φίλε. Φύγε, Σπύρο. Πάνω σου είσαι. Σπύρο, τρέχω. Χτίσε γύρω σου, box. Χτίσε boxάκι. Δεν πειράζει. Για πρώτο game με τον Σπύρο. Τα πήγαμε καλά, βγήκαμε τέταρτη. Αυτός εδώ πέρα είναι ένα καλός παίκτης. Platinum 2! Πήγε Platinum 2. Μπράβο, Σπύρο. Platinum 2, 20%. Μπράβο, Σπύρο μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το part 5, νομίζω. Ναι, το part 5. Θα το γράψω στο TikTok. Με τον Σπύρο, επίσημο καλεσμένο.
Θα ξαναέχουμε σίγουρα μάλλον και το part 6 θα είναι με το Σπύρο. Bye bye guys.